Εγώ είμαι η Δανέα Μηδιάτη, είμαι μέλος των Superheroes.gr. Είμαι περίπου 1,5 χρόνο. Έχω ζήσει αρκετά πράγματα με την ομάδα. Ο κύριος λόγος που μπήκα ήταν γιατί βλέπω τα παιδιά τις δράσεις που κάνουν και μου άρεσε πάρα πολύ όλο αυτό. Θεώρησα ότι είναι ένας σκοπός που αξίζει να τον ακολουθήσεις. Θέλω πολύ να μοιραστώ την εξής εμπειρία. Είμαι πάει στην ογκολογική το καλοκαίρι που μας πέρασε, στην ογκολογική στο Σύλλογο Ελπίδα. Πέρα από τη χαρά που δώσαμε στα παιδιά, γιατί παίξαμε μαζί τους, ζωγραφίσαμε, μοιραστήκαμε πράγματα. Με έμεινε πάρα πολύ το πώς μας βλέπουν τα παιδιά, γιατί εκείνη τη στιγμή δεν είμαι Δανάη, εκείνη τη στιγμή είμαι η Silk, εκείνη τη στιγμή βλέπουν έναν ήρωα, ο οποίος έχει έρθει για να τους δει. Οπότε είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, γιατί όταν είσαι και εσύ πίσω από μία μάσκα, πίσω από ένα προσωπείο, είναι σαν να ξεχνάς τα συναισθήματά σου και όλο αυτό το φόρτο που. Γιατί κατά ψέματα είναι κάτι που θέλει αρκετά ψυχικά αποθέματα για να μπορείς να κάνεις, αλλά εκείνη τη στιγμή είσαι κάποιος άλλος, οπότε μπορείς να το ακολουθήσεις πάρα πολύ εύκολα. Πέρα από τα παιδιά, να πω ότι σε εκείνη την συνάντηση, σε εκείνη την επίσκεψη, μου άρεσε γιατί δώσαμε πολύ χαρά και στους γονείς, γιατί λέμε για τα παιδιά, αλλά και αυτοί που είναι επίσης ήρωες, είναι και οι γονείς που έχουν τα παιδιά αυτά που έχουν ανάγκη, που είναι άρρωστα, όλο αυτό το κομμάτι τέλος πάντων. Θυμάμαι εκείνη τη μέρα που, επειδή ήταν κάτι σαν γιορτή, το πώς ανάγκη είχαν και αυτοί οι άνθρωποι να χορέψουν, να συμμετέχουν, να χαμογελάσουν και αυτοί. Πέρα από το να δουν τα παιδιά τους να χαμογελάνε. Πέρα από κάθε δραστηριότητα, όλο αυτό που μένει, δηλαδή πολλές φορές σκέφτομαι ότι ναι, μεν δίνω χαρά, αλλά τελικά εγώ σπίτι γυρνάω πολύ πιο γεμάτη. Και αναρωτιέμαι ποιος δίνει τελικά σε ποιον.